για τα καλτσάκια που μου έφτιαξες. Ευχαριστώ, είναι πάρα πολύ ωραία. Σ' άρεσε? Πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Και έχει μεγάλη αξία επειδή είναι με το χέρι. Όχι. Έτσι. Ευχαριστώ, να είσαι καλά. Πάμε τώρα σε άλλο. Έχει και άλλα σχέδια, αλλά αυτά πολύ μου άρεσαν. Ναι, πολύ ωραία. Αυτά πιο πολύ. Μόνο, και το κυριότερο είναι ότι κουράστηκες για να μας τα φτιάξεις. Όχι, θα πέσει το παιδί κάτω. Ναι, τι θα το βάλω. Αντιτζέ, πας επίσκεψη. Έλα, βγήκε. Πάει επίσκεψη, θα ζητήσει. Μαλή, αλογούρα. Εύη, έλα εδώ, Εύη. Έλα εδώ, έλα. Έλα. Όμορφη μου κοπέλα. Πιάστηνε μωρέ. Πιάστηνε μωρέ. Θα σε πάω τώρα, θα σε πάω τα μιζάκια. Τώρα θα σε πάω τα μιζάκια σου. Εύη, έλα εδώ. Εύη, έλα εδώ, έλα. Θέλει και αυτή να κρατάει. Τι θέλει να τη κρατάει. Έλα, γουλά, τώρα. Γεια σας. Καλό βράδυ. Τρέχατε τη στραγγούλα σου. Θα τα κάνω πάλι. Κάποιος είναι αγαπημένος δηλαδή. Το ξέρεις, δε μάνα. Ναι, είναι συνέχεια αγκαλιά. Βλέπεις. Ναι, είναι αγαπημένο. Δεν ξέρω. Ήσυχε. Ήσυχη, ναι. Εύη, έλα. Πιάστηνε μωρέ. Πιάστηνε μωρέ. Πιάστηνε. Άντε βόλτα, πήγαινε βόλτα. Πήγαινε. Εύη, έλα. Πιάστε. Πιάστε. Εύη, έλα. Εύη, έλα. Πιάστηνε μωρέ. Άντε πήγαινε. Πήγαινε βόλτα, πήγαινε. Εύη. Έλα. Πιάστηνε μωρέ. Άντε πήγαινε πάλι, πήγαινε πέρα. Άντε πήγαινε πέρα.